φεστιβάλ της ελληνικής κοινότητας Τορόντο γιορτάζει φέτος τα 25 του χρόνια και σας υπόσχεται στο προαύλιο του Αγίου Ιωάννη 2 αξέχαστα τριήμερα με παραδοσιακές γεύσεις, χορό και 3 από τους μεγαλύτερους Έλληνες καλλιτέχνες. 26, 27 και 28 Ιουνίου ο ανανεωμένος Τριαντάφυλλος και ο αγαπημένος Πέτρος Ήμβριος θα σας παρασύρουν σε ξέφρενους χορούς. Ενώ στις 3, 4 και 5 Ιουλίου ο μοναδικός Μιχάλης Χατζηγιάννης θα σας κάνει αξέχαστο το καλοκαίρι σας. Προμηθευτείτε έγκαιρα τα εισιτήριά σας στο www.greekcommunity.org ή τηλεφωνήστε στο 416 425 2485. 25ο Φεστιβάλ Ελληνικής Κοινότητας Τορόντο. Το δικό μας φεστιβάλ.